Καλησπέρα φίλοι και φίλες στο YouTube. Είμαι ο Ironman Pavla GR μαζί με τον Gamer for Life. και τον άλλο δεν το μετράμε γιατί δεν παίζει μαζί μας. Και παίζουμε Rust. Για ένα online παιχνίδι, θα σας γράψω κάτω το link. Ω, με έβγαλε Στέφανε. Γιατί? Δεν ξέρω, θα ξαναμπω. Bye bye. Εδώ τέλεια περνάω στο Bedwars. Α, κάηκα. Έλα ρε, από πίσω με σκότωσε. Έλα. Φύγε. Στέφανε, μπαίνω σε ένα άλλο. Α, με έβαλε πάλι. Το φάγα. Μαζί σου είμαι, α, οκ. Αν είσαι Bedwars μαζί μου, καλά. Ναι. Πάλι εκεί θα με χάρη σε μένα. Α, φουχ. Ρε, game mode πήγαμε. Αν θέλετε θα σας γράψω κάτω το link του παιχνιδιού. Αν θέλετε γράψτε μου στα comments να σας κάνω ένα βίντεο για να σας δείξω πώς να κάνετε register στο παιχνίδι. Είναι πολύ απλό. Το βίντεο θα πάρει το Αντί πολύ... να κάνεις τέτοιο, αντί να κάνεις συζήτηση, δηλαδή πες τους να πάνε συζήτηση. Ρίγας πολύ τον έξυπνο, δεν κάνεις. Καλά. Επειδή έχεις 10 subscribes, νομίζω ότι είναι πολλά. Επειδή έχεις 14 subscribe, νομίζω ότι είναι πολλά και κάνεις το πιο έξυπνο, Εδώ άλλοι ρε βλάκα έχουν 1 εκατομμύριο subscribe. Έχω 125 προβολές, εσύ πόσες έχεις, δεν ξέρω. Ναι, εγώ δεν είμαι τόσο μπορωμένος όσο εσένα, γι' αυτό. Πώς θα κάνεις το record και θα το ανεβάσεις δηλαδή. Πώς θα το βάλεις το record. Μόλις το τελειώσω ρε βλάκα. Τόσο μυαλό Γεια θέλει. σου παρά. Πίσω σου είμαι. Οκ, θα σκοτώσω. Σκηνικό. Έλα μαζί μου ρε. Όχ, πάνε εσύ. Καζάνο. Άσε με. Καζάνο. Ω μάνα. Πάει. Όχι ρε, ψόφισα. Δεν ξέρω να παίζουμε και πολύ, γιατί έχουμε καιρό να παίξουμε. Στέφανε, έλα μαζί μου. Πίσω, έλα εδώ. Δηλαδή πόσο καιρό να παίξουμε Rust. Από τότε που γνώρισαμε το Minecraft, τι πιο πολύ. Πιο μετά ρε. Πιο μετά το γνωρίσαμε. Έλα μαζί μου Στεφάν. Εργαζόμενος. Άντε πάτα shift για να τρέχεις γρήγορα. Άντε. Τώρα αν θυμάμαι καλό το δρόμο, πάλι εδώ μας έφερα. Όχι, sorry μπερδεύτηκα, έλα μαζί μου. Έλα πριν, ανήβα. Να, από εδώ είναι. Εργαζόμενος χιούρι κι όλοι μου πουλά. Ωραία. Φτάσαμε. Πρόσεχε μη σε σκοτώσουν. Ω μάνα, χειροβομβίδα. Οκ, έλα μαζί μου. Στέφανε! Πάρε σνάιπερ. Οκ. Γυρίζα πάμε και από πίσω. Όχι, πήρα ένα γκολ. Χα. Γεϊ! Ποιος είναι. Άλλος. Όχι, ίδιος. Νάτος, έλα. Πάει το κορίτσι. Bye. Έριξα άτομο. Έχω σνάιπερ. Σας καλύπτω, φύγετε. Bye. Όχι, να μας κάμαστε. Δεν πειράζει. Πάντως προσέξτε, έρχεται. Πού έρχεται ρε? Εγώ πάω στο τέτοια είμαι. Εργαζόμενος γιούρι και δουλεύω από παλιά. Και μέσα στο σπουλίκι του κόσμου είμαι μέσα. Όπα! Όπα, ένα τζίνις. Έλα! Τι με έκανε! Εγώ τώρα νομίζω πιο πολύ θα κάνω βίντεο με φίλους, γιατί δεν μου αρέσει να κάνω μόνο βίντεο στο κανάλι. Τον έφαγα και εσύ. Όχι ρε. Πώς ακούγεται έτσι ρε? Με τσεκουράκια. Εμένα με λένε, ούτε και εγώ δεν θυμάμαι πώς με λένε, Faceman. Κάπως έτσι με λένε. Το σκόπισα με τσεκουράκι. Όχι ρε φίλε. Χιουλιμέτρο. Πώς είναι αυτό?
Go, go, go. Άστο, δεν τα έχω πολύ με τα τσεκουράκια. Θέλω να... Ρε φίλε. 2-4 είναι στα Κάνουμε ένα kills. recording, κάποιος από εμάς να έκανε recording στα bedwars εδώ. Ο Τζιμάρος να το σε είδα. Φίλε, λαγκάρει λίγο. Βάζ, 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 ο Παρασκευάς, βάζ, βάζ. Facecam, πίσω σου. Όχι, όχι! Έπαιζα μόνος μου. Facecam! Μία ώρα δεν μπορείς να κάνεις. Γιατί σε λέω facecam. Ρε, μία ώρα δεν μπορείς με πιστολάκια του πάρεις, να πούμε. Χίλια! Όταν λένε χίλια εννοούμε χίλια. Όχι! Μάμα! Όχι! Ρε φίλε, με λαγκάρει μόλις πάω να πυροβολήσω ρε φίλε. Τζιμάρος να το σε βλέπω. Τζιμάρας. Περιμένετε να κάνω λίγο ρυθμίσεις ρε. Θα πέφτω. Τζιμάρος να είσαι πίσω σου για κοίτα Ωχ. πίσω σου. Ωχ. Παιδιά, περιμένετε τώρα κόλλησε. Ωχ ρε φίλε, να πούμε. Κάνε ακριβέ. Κάνε. Δεν έχω άλλα παιδιά. Για να κάνουμε, μα πώς, πότε. Κάτσε το σώμα. Πόση ώρα θα το κάνεις το record και θα το τελειώσεις. Δεν ξέρω, κόλλησε τώρα. Φίλτο, αριά. Κοίτα ρε φίλε, κοίτα. Για τώρα το κλεφτήλα. Άντε, ξεκόλλησε. Συγγνώμη για αυτό, παιδες. Με έβγαλα το λογαριασμό, παιδες. Συγγνώμη για αυτό, παιδες. Κρίμα, εγώ ακόμα παίζω. Επίσης. Εργαζόμενος Κιουράς, το πουλάνε. Μας το έφερες άλλη λίγα. Έτσι είναι από τότε. Αρχιμήνια, όχι, πέρασαν αυτά. Επίσης. Έτσι είναι από τότε. Πόσο και μου και βγήκε με Sky Creeper δίπλα μου. Κάω ταξίδι. Χαμάρ μου και τα βιβλία. Σίγουρα την έβαψα χωρίς αμφιβολία. Στέφανε. Έλα. Εγώ θα δείξω λίγο το τέτοιο. Εντάξει, εγώ παίζω. Ωραία, για να μπείτε στο Rust Team, απλά γράφετε Rust Team. Μετά, πάτε στην πρώτη σελίδα. Και πατάτε το Play Now. Και παίζετε. Ωραία. Και μετά κάνετε ό,τι θέλετε. Login ή register. Ας πούμε, κοιτάξτε. Αν δεν έχετε account, πατάτε εδώ create account. Και κάνετε. Ωραία, τώρα να πάμε λίγο. Τώρα που ήμασταν. Στέφανε, είναι φούλη πίστα, Ναι, νομίζω ότι... Όχι, ρε, πέθανα. Ναι, ο Ρίγας πέθανε. Ας συνεχίσουμε εμείς χωρίς τον Στέφανο, δυστυχώς. Πέθανε. Πού είσαι, πέθανε. Εγώ... Όπα, πεθάνουμε. Εργαζόμενος Κιουράς, πολύ το πουλάνε ξεφτύλα. Έλα εδώ ρε. Επίσης, είμαστε μαζί με τον Deo Coffee, είναι αυτός που ακούτε. Και αν θέλετε, επειδή σίγουρα σας ενδιαφέρει, για κάποιους που δεν ξέρουν πώς να κατεβάσετε το Minecraft. Και Ρίγα σκάσε. Θα είσαι, να πω κι εγώ. Ωραία, απλά γράφετε Minecraft by Angel Shadow. Τώρα, αυτό που σας δείχνω είναι μόνο το 1.5.2. Αν θέλετε,
βασικά πρέπει να έχω κάνει βίντεο πώς να κατεβάσει το Minecraft το κανονικό, το full version. Για το 1.5.2 γράφτε Minecraft by Enzo Seido, πάτε στην πρώτη σελίδα. Και πατάτε αυτό το download και είσαστε έτοιμοι. Το 1.5.2 είναι παλιά εκδόση και είναι εύκολο να το κατεβάσετε. Περιμένετε λίγο. Να είμαστε και πάλι. Δεν κάνουμε 10 λεπτά βίντεο. Στέφανε. Έλα. Τι θα κάνω τώρα. Άντε πάμε στην πίστα, χάσαμε. Οκ, πάμε. Πάμε. Σε εκείνη με τα τούνελ. Λέγεται Sewer. Και μπες στην πίστα που είναι 2 στα 4 άτομα. Γρήγορα όμως. Περίμενε. Sewer. Στα 4 άτομα. Ναι, 2 στα 4 που λέει. ναι. Εγώ μπήκα. Και μπαίνουμε μαζί, έλα. Έχει μία ανοιχτή ομάδα. Ω, τέλεια είναι αυτή, δεν έχω ξαναμπεί. Θα παίξουμε λίγο ακόμα. Να σε πείσε. Α, για πιστολάκια είναι μόνο. Άσε με. Έλα, πίσω σου είμαι. Έλα. Κοίτα πίσω. Νάτος. Όχι ρε φίλε. Α, τα έχω. Σε λίγο θα κλείσουμε δυστυχώς. Έβαλα σε το πίσω. Με σκότωσε. Τι, 0. Δεν το σκότωσα. Κοίτα δώρα πώς το ξεφτύλισαν το Minecraft. Πήρε. Α, επιτέλους κάτι δωρεάν. Κοίτα. Λίγο ακόμα παιδες και θα δεν είναι καλύτερα. Νάτος, έλα βοήθεια. Βοήθεια. Μπράβο. Μπράβο ρε Στέφανε. Τουλάχιστον εσύ έχει καλό υπολογιστή. Κοίτα. Όχι, σε αυτά τα βαρέλια δεν γίνεται. Σε μια πίστα ξέρω να ανεβαίνω στα βαρέλια. Είναι κανονικά δεν γίνεται. Έχω ένα κολπάκι και ανεβαίνω ρε. Ακούς, η ασυδωτή πανοπλία δεν είναι καλύτερα από τη δερμάτινη. Όχι. Η δερμάτινη είναι καλύτερα από την ασυδωτή. Ναι ρε βλάκα. Νομίζω. Η αλυσιδωτή όμως χάλια πρέπει να είναι. Περίμενε, παίρνω λίγο hard. Όχι για μεγάλη διαφορά, μη φανταστείς. Λοιπόν παιδες, πρέπει να κλείσουμε το βίντεο τώρα. Και μου ξαναλάγκαρε. Σε πυροβολόγια να ξελαγκάρει. Οκ, ευχαριστώ. Παιδες, στρέψαμε, θέλω να σας πω πως κλείνουμε. Και ήρθαμε να σας χαιρετίζουμε. Ένα βίντεο από μένα, τον Iron Man Pavla.gr, τον Gamer for Life και τον Τέο Ρίγας Καλός Έντερο.